Είναι μια πρωτόγνωρη εμπειρία, όπως και για τα περισσότερα παιδιά, ειδικά τους πιο μικρούς. Η ομάδα με αυτή την κίνηση να έρθει στο εξωτερικό για την προετοιμασία προσφέρει τις ιδανικές συνθήκες για τον ποδοσφαιριστή και εμείς οι ποδοσφαιριστές δουλεύουμε πάρα πολύ σκληρά και δείχνουμε μεγάλη διάθεση προπονήσεις ώστε να είμαστε έτοιμοι για το πρώτο επίσημο παιχνίδι. Τι είναι αυτό που σου έκανε περισσότερο εντύπωση από όσα έχεις συναντήσει μέχρι σήμερα? Σίγουρα τα πάντα εδώ πέρα στην περιοχή, το ξενοδοχείο, το γήπεδο, όλη η οργάνωση. Και βέβαια σημαντικό είναι ότι η χαμηλή θερμοκρασία μας βοηθάει πολύ σε αυτό. Για τον Αστέρα πιστεύω θα είναι μια ίδια χρονιά με πέρσι και καλύτερη. Θα είναι στις πιο ψηλές θέσεις του πρωταθλήματος. Και εμένα ο στόχος μου είναι να βελτιώνουμε συνέχεια ώστε να βοηθήσω την ομάδα μου να πετύχει τους στόχους της. Γιατί σε φωνάζουν αποκάλυψη, είναι πλάκα ή όντως συμβαίνει? Δεν ξέρω, για να λένε οι συμπαίκτες μου κάποιο λόγο θα έχουν να το λένε. Και έχει ακουστεί αυτό και για σένα, ότι περιμένουν λοιπόν και πώς να κάνεις μια σοβαρή προετοιμασία, ότι θα είσαι πολύ καλύτερος από όσο έχεις δείξει. Μπορεί και να βοηθήσει, έτσι. Σίγουρα αυτή η προετοιμασία φέτος είναι η πρώτη μου τόσο δυνατή, αλλά βέβαια τα αποτελέσματα θα έρθουν μετά. Σίγουρα ευελπιστούμε να πάμε καλύτερα από πέρσι, να πλασιαστούμε σίγουρα στα play-off που είναι ο στόχος μας. Έγιναν καλές μεταγραφές από την ομάδα και ευελπιστούμε να μπούμε στα play-off, ο οποίος είναι ο στόχος μας. Επειδή είπε για τις μεταγραφές και όταν και εσύ παίζετε ως αριστερό μπακ και ήρθε ακόμα ένα Παντελιάδης, 3 Έλληνες παίχτες σε αυτή τη θέση. Είναι σπάνιο, έτσι, και υπάρχει και ανταγωνισμός μεγάλος. Σίγουρα είναι σπάνιος, ο ανταγωνισμός βοηθά να βελτιωνόμαστε μέσα από αυτό που γίνεται. Πιστεύω μέσα από την προπόνηση ο προπονητής θα επιλέξει ποιος θα παίξει και ο ανταγωνισμός πιστεύω μας βελτιώνει και τους τρεις. Σίγουρα ήταν σωστή κίνηση. Οι εγκαταστάσεις εδώ και οι συνθήκες είναι πολύ καλές. Οι εγκαταστάσεις του γηπέδου είναι πάρα πολύ καλές. Και εδώ πέρα προετοιμαζόμαστε μια χαρά και περιμένουμε αύριο το φιλικό και να είμαστε έτοιμοι για το πρώτο επίσημο παιχνίδι. Έλα, πες μας και την αγαπημένη σου ομάδα στο Μουντιάλ, γιατί ξέρουμε ότι δεν χάνεις παιχνίδι. Είναι η Πορτογαλία, αν και δεν τα πήγε καλά. Λόγω Ρονάλντο, αλλά εντάξει, τι να κάνουμε, δεν πειράζει. Τώρα φαβορί. Φαβορί πιστεύω είναι η Ολλανδία και μακάρι να το πάρει. Εσύ, Τάσο? Εγώ πιστεύω πως φαβορεί είναι η Βραζιλία, καθώς είναι μέσα στο σπίτι στο Μουντιάλ. Και μετά η Γερμανία.